Ξεκινώντας το σημερινό επαιτειακό βίντεο, θα θέλαμε με μεγάλη μας χαρά να σας ανακοινώσουμε τη συνεργασία μας με ένα άλλο κανάλι της κοινότητας του YouTube, την Πρακτική Σκέψη. Πρόκειται για μια εξαιρετική προσπάθεια ενός παιδιού, το οποίο μιλάει εκτός από ιστορία και για άλλα θέματα που απασχολούν τη νέα γενιά. Στο κανάλι θα βρείτε βίντεο κυρίως για την νεότερη ελληνική ιστορία και ειδικότερα για την Ελληνική Επανάσταση μπορείτε να παρακολουθήσετε πολύ ενδιαφέρουσες αναλύσεις από την περίοδο της Σκοκρατίας μέχρι και την Εθνεγερσία του 1821. Θα θέλαμε λοιπόν να ευχαριστήσουμε την Πρακτική Σκέψη για την τιμή που μας έκανε. Η Μακεδονία μπορεί να βάλεται από παντού το τελευταίο διάστημα, σε πολιτικό και διπλωματικό επίπεδο, όμως η γνώση της μαρτυρικής ιστορίας της μπορεί να αποτελέσει φάρμακο στην παραχάριξη της ιστορίας μας που σήμερα επιχειρούν αρκετοί. Τα χώματα της Μακεδονίας είναι γεμάτα από ελληνικό αίμα που χύθηκε κατά τον Μακεδονικό αγώνα, στους Βαλκανικούς πολέμους και στη γερμανική και βουλγαρική κατοχή. Ο Παύλος Μελάς, ο Καπετάν Κώτας, ο Τέλος Σάγρας, ο Λάζος Δογιάμας και ο Γκόνος Γιώτας είναι μόνο λίγοι από τους Μακεδονομάχους που έπεσαν για την απελευθέρωσή της κατά τη διάρκεια του 20ου αιώνα. Όμως δυστυχώς σήμερα υπάρχει μεγάλη άγνοια γύρω μας για τα όσα έκαναν οι Μακεδόνες κατά την Ελληνική Επανάσταση. Και ήταν πάρα πολλά. Ήδη από το ξέσπασμα της Επαναστάσεως στην Πελοπόννησο τον Μάρτιο του 1821 υπήρξαν μεγάλες προσωπικότητες όπως ο Σεραίος Εμμανουήλ Παπάς, ο οποίος τον ίδιο μήνα έφυγε από την Κωνσταντινούπολη για το Άγιο Όρος, όπου οργάνωσε την εκεί Επανάσταση. Επιπλέον, ο Χαλκιδαίος οπλαρχηγός Σταμάτιος Κάψας οργάνωσε τους επαναστάτες στη Χαλκιδική, βοηθώντας τον Εμμανουήλ Παπά και έδωσε μια μεγάλη μάχη τον Ιούνιο του 1821 στα Βασιλικά, μια κομμόπολη λίγο έξω από τη Θεσσαλονίκη. Αν και στη μάχη οι Έλληνες νίκησαν, οι Οθωμανοί ανακατέλαβαν σχετικά εύκολα τις επαναστατημένες πόλεις της Μακεδονίας και ξέσπασαν την οργή τους στους Έλληνες Θεσσαλονίκης, όπου κατέσφαξαν τουλάχιστον 25.000 ανθρώπους, ενώ δίμευσαν και τις περιουσίες τους, αφανίζοντας σχεδόν τον ελληνικό πληθυσμό της πόλης. Αυτά τα γεγονότα έπαιξαν κρίσιμο ρόλο στην αλλαγή των δημογραφικών δεδομένων και την σλαβοποίηση σε κάποιο βαθμό της περιοχής. Καθώς περνάμε στο 1822, φτάνουμε και στο θέμα του παρόντος βίντεο. Στις αρχές της χρονιάς εκείνης θα γίνει μια κρίσιμη σύσκεψη στο μοναστήρι της Παναγίας Δοβράς στην Ημαθία, στην οποία θα λάβουν μέρος σημαντικά πρόσωπα της περιοχής, όπως ο Ζαφύριος Θεοδοσίου, γνωστός και ο Ζαφυράκης, ο οποίος ήταν ονομαστός πρόκριτος της Νάουσας. Μαζί του θα συμμετάσχει και ο Αγγελής Γάτσος, ένας από τους πολλούς λαβόφωνους οπλαρχηγούς της Μακεδονίας, ο οπλαρχηγός Δημήτριος Καρατάσος από την Άουσα και πολλές άλλες προσωπικότητες της Μακεδονίας. Στη σύσκεψη αυτή αποφασίστηκε από αρματολούς και προκρίτους η διεξαγωγή ένοπλης εξέγερσης με κέντρο την Άουσα. Η Επανάσταση θα ξεκινήσει στις 22 Φεβρουαρίου, όπου ο Δημήτριος Καρατάσος και ο Αγγελής Γάτσος θα μπουν με άλλους Μακεδόνες επαναστάτες στην Άουσα και αφού συλλάβουν το βοεβόδα της περιοχής και μερικούς άλλους Τούρκους, θα υψώσουν την επαναστατική σημαία και θα πραγματοποιήσουν δοξολογία με τους αγωνιστές να κοινωνούν όλοι με τη σειρά. Στη συνέχεια θα γίνει μια επίθεση κατά της Βέρειας, η οποία θα αποτύχει τόσο λόγω του κακού συντονισμού, όσο και της καλής προετοιμασίας των Τούρκων. Τότε θα φτάσει στην περιοχή με στόχο να βάλει τέλος στον πρώτο αυτό μακεδονικό αγώνα ο Μεχμέτ Εμίν Αμπντούλ Αμπουτ Πασάς, γνωστός και ως οροπαλοφόρος. Ο Πασάς, αφού έφτασε πρώτα στη Βέρεια, όπου φυλάκισε 72 από τους πιο ευπόρους Έλληνες πολίτες, στράφηκε προς την Άουσα, ενώ μια δύναμη 4.000 ανδρών πήγε στη Μονή Δοβράς, όπου στις 12 Μαρτίου έγινε μια συγκλονιστική και ολοήμερη μάχη, κατά την οποία οι Έλληνες πέτυχαν την πρώτη, μα και τη μοναδική τους νίκη σε τακτικό πόλεμο στο μέτωπο της Μακεδονίας. Για τη μάχη αυτή έγινε πρόσφατα μια εξαιρετική ελληνική ταινία, «Η Πολιορκία» του Βασίλη Τσικάρα. Λίγο πριν από τη μεγάλη επίθεση του Αμπντούλ Αμπουτ στην Άουσα, οι κάτοικοι της πόλεως, ζητώντας βοήθεια από την Νότια Ελλάδα, θα γράψουν προς τον Κωνσταντίνο Καρατζά και τον Αλέξανδρο Μαυροκορδάτο, δίνοντας συνάμα και μια απάντηση σε όσους σήμερα αμφισβητούν την ιστορική αλήθεια, ότι παρότι ευρίσκονται εις μεγάλην ανάγκην, μη αμφιβάλλεται ότι οι ήρωες Μακεδόνες, απόγονοι του Μεγάλου Αλεξάνδρου, θέλομεν εξουσιάσει ταχαίως του τυράννου ημών. Ο
Πασάς έφτασε στην Άουσα και στις 14 Μαρτίου ξεκίνησε να πολιορκεί την πόλη. Ο Καρατάσος και ο Γάτσος βρίσκονταν έξω από την πόλη προσπαθώντας να παρενοχλούν τους Τούρκους. Μέσα, ο Ζαφυράκης με τη συμμετοχή των κατοίκων προσπαθούσε να αμυνθεί με νύχια και με δόντια στα χτυπήματα του Πασά. Ενώ οι Τούρκοι φθύρονταν, ο Αμπντούλ Αμπούντ, φοβούμενος βοήθεια από την Νότια Ελλάδα, αποφάσισε να προτείνει τη χορήγηση αμνηστίας στους πολιορκημένους, εάν του κατέβαλαν το ποσό 1.000 πουγγίων. Τότε φάνηκε για πολλοστή φορά το αρνητικό πρόσωπο του γένους μας. Πολλοί πρόκριτοι, με μπροστάρι το Χατζή Ίσβο, αρνήθηκαν να συνεισφέρουν, με αποτέλεσμα να μην είναι δυνατόν να μαζευτεί το αναγκαίο ποσό. Ο Ζαφυράκης θα πει στους προκρίτους: «Η αμαρτία εις των λαιμών σας», και αμέσως μετά θα κάνει νέα σχέδια για την οργάνωση της άμυνας της πόλεως, με το φόβο της άλωσης να στοιχιώνει πιο πολύ από ποτέ τους κατοίκους. Ταυτόχρονα, η ελπίδα για βοήθεια από την Νότια Ελλάδα όλο και έσβηνε όσο περνούσαν οι ώρες. Ενώ τα όπλα των επαναστατών φθύρονταν και οι επιθέσεις συνεχίζονταν αμείωτες, ένας ανηλεής βομβαρδισμός από τον Αμπντούλ Πασά θα προκαλέσει τα πρώτα σοβαρά ρήγματα και οι πρώτοι Τούρκοι θα αρχίσουν να διεισδύουν μέσα από τα τείχη. Η πόλη θα πέσει, αλλά οι επαναστάτες θα συνεχίσουν να αγωνίζονται με ηρωισμό. Ο πύργος του Ζαφυράκη κρατούσε ακόμα και ο μεγάλος πρόκριτος της πόλεως κατάφερε να διαφύγει κατά τη διάρκεια της νύχτας της 7ης Απριλίου. Δυστυχώς όμως, μετά από προδοσία, έπεσε με τους συντρόφους του περικυκλωμένος από τους εχθρούς. Στην πόλη ξεκίνησαν οι σφαγές. Γυναίκες βιάζονταν, οι εκκλησίες ποτίζονταν με το αίμα των ανθρώπων που προσεύχονταν για να σωθούν, σπίτια και μαγαζιά κάηκαν και παρά τις εντολές του Πασά να σταματήσουν τα εγκλήματα, ο τουρκικός όχλος συνέχιζε. Στις σφαγές συμμετείχαν και περίπου 600 Εβραίοι της Θεσσαλονίκης και πολλοί ομοεθνείς τους έμποροι μετέβησαν στην Άουσα για να αγοράσουν τα λάφυρα των σφαγιασθέντων Ελλήνων. Μία από τις τελευταίες ηρωικές στιγμές του πρώτου Μακεδονικού αγώνα ήταν ο θάνατος του πλαρχηγού Ζώτου. Τραυματισμένος βαριά, περίμενε στην πυρητιδαποθήκη τους Τούρκους να μπουν να τον πιάσουν. Μόλις ζήγωσαν, ο ηρωικός αγωνιστής έβαλε φωτιά και ανατινάχθηκε μαζί τους. Τέλος, 13 γυναίκες, αρνούμενες να πέσουν στα χέρια των Τούρκων, πήγαν στο ποτάμι Αράπιτσα και πήδηξαν όλες μαζί σαν δεύτερες σουλιώτισσες στο κενό. Στις 13 Απριλίου η πόλη ήταν αγνώριστη. Ο Πασάς αμέσως μετά θα καταστρέψει και τη Βέρεια και οι άντρες του θα φέρουν το κεφάλι του προκρίτου Ζαφυράκη τοποθετημένο σε ασημένιο δίσκο. Μετά την άλωση της Νάουσας, ο Καρατάσος και ο Γάτσος θα φύγουν από τη Μακεδονία και θα τρέξουν προς βοήθεια στο Μεσολόγγι, όπου οι μάχες ήταν σε εξέλιξη. Οι Έλληνες της Μακεδονίας συγκλονίστηκαν από το ολοκαύτωμα στην Άουσα και χιλιάδες από αυτούς οδηγήθηκαν στη μετανάστευση στη Νότια Ελλάδα. Όσοι απέμειναν δεν τόλμησαν για πολλά χρόνια να επαναστατήσουν. Μην ξεχνάμε ότι η Θεσσαλονίκη ήταν για τους Οθωμανούς μείζωνος στρατηγικής και εμπορικής σημασίας και πολύ κοντά στην Κωνσταντινούπολη, με αποτέλεσμα να δράσουν άμεσα και πολύ σκληρά ώστε να εξασφαλίσουν τον έλεγχό της. Κλείνοντας, για να αντιληφθούμε το μέγεθος των εγκλημάτων των Οθωμανών στη Μακεδονία κατά την περίοδο της Επαναστάσεως, αρκεί η παρακάτω περιγραφή για τα βασανιστήρια των Αουσαίων γυναικών, την οποία παραθέτουμε χωρίς το παραμικρό σχόλιο. Όλες τις αρχόντισσες της Νάουσας και προπαντός τις γυναίκες των αρχηγών τις έστησαν όρθιες μπροστά στο διοικητήριο σε λάκους και τις σκέπασαν μέχρι τη ζώνη με χώμα. Περνούσε έπειτα ο τουρκικός όχλος, τις έβριζε, τις έφτυνε και τις χτυπούσε με αναμένα αδαβλιά. Τη στιγμή που τις βασάνιζαν, με αυτό το φρικτό τρόπο, κατέβηκε ο ίδιος ο Αβούλα Βούτα από το διοικητήριο και τους πρότεινε να αλλαξοπιστήσουν για να σωθούν. Η γυναίκα του Γάτσου δεν άντεξε, δέχτηκε να τρουκέψει και σώθηκε. Τη γυναίκα και την ύφη του Ζαφυράκη, που αρνήθηκαν να αλλάξουν την πίστη τους, τις έβγαλαν από τους λάκους και τις έκλεισαν μέσα σε σάκους με γάτες και ποντίκια. Τη γυναίκα του Καρατάσου, που σε πρόταση να αλλαξοπιστήσει έβρισε τον Αβούλα Βούτ, την έκλεισαν σε σάκο με φίδια. Τις άλλες γυναίκες τις φυλάκισαν σε μπουντρούμια και τις άφησαν να πεθάνουν εκεί χωρίς νερό και τροφή. Άλλες πάλι τις έριξαν στους υπονόμους, έφραξαν τις εξόδους μέχρι που πέθαναν από ασφυξία. Εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και γίνετε συνδρομητές, ενώ μπορείτε να μπείτε και στην ιστοσελίδα μας kognoskotim.gr.